Καλημέρα σας. Σας καλωσορίζω στο webinar μας το σημερινό. Σήμερα θα μιλήσουμε για το crew, τα πράγματα που δουλεύουμε πάνω τους το τελευταίο εξάμηνο, τα οποία έχουμε πάρα πολλά πράγματα να σας δείξουμε σήμερα. Είναι μια packed μέρα με πολλά καινούρια features πάνω στα current modules, καινούρια modules και γενικά πολλά πράγματα τα οποία θα δούμε. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε την παρουσίαση μας. Σήμερα θα μιλήσουμε πρώτα απ' όλα για το καινούριο administration platform των managers, το οποίο έχει ένα ολοκαινούριο design, το οποίο θεωρούμε αρκετά πιο user-friendly. Πιστεύουμε και εσείς θα το βρείτε πιο βοηθητικό. Έχουμε καινούρια features τα οποία μπήκαν στα modules τα οποία χρησιμοποιούμε σήμερα. Οπότε έχουμε πολλά enhancements, πολλά καινούρια features τα οποία μπήκαν. Επίσης, θα σας παρουσιάσουμε σήμερα το καινούριο μας module που είναι το Shifts Management. Επίσης, θα δούμε την καινούρια εφαρμογή για κινητά, η οποία πλέον θα έχει πολλά παραπάνω features για τους υπαλλήλους, αλλά θα περιλαμβάνει και κομμάτι για managers, για να μπορούν οι managers να κάνουν κάποιες κύριες και σημαντικές λειτουργίες όταν δεν βρίσκονται μπροστά στον υπολογιστή τους. Επίσης, να συζητήσουμε για οτιδήποτε απορίες μπορεί να έχετε ή ακόμα και ιδέες για καινούρια features. Κάπως έτσι θα φαίνεται το καινούριο crew και θα δώσω τον λόγο τώρα στον συνάδελφό μου τον Παναγιώτη να σας παρουσιάσει τα πρώτα κομμάτια. Καλημέρα και από μένα. Είμαι ο Παναγιώτης. Θα ξεκινήσουμε με τις γενικές ενημερώσεις και αναβαθμίσεις που έχουν γίνει μέσα στο crew. Θα ξεκινήσουμε με το HR, που πλέον οι εταιρείες μπορούν να αποφασίσουν αν οι εργαζόμενοι θέλουν να μπαίνουν στην εφαρμογή μέσω του κινητού τους, αντί για το email που ήταν η μοναδική επιλογή μέχρι τώρα. Επίσης, υπάρχουν επιπλέον πεδία τα οποία είναι 100% customizable από εσάς. Έχουμε πλέον την προσθήκη των ειδικοτήτων των εργαζομένων και προχωράμε με εφαρμογές όπως είναι σε περίπτωση που κάποιος supervisor φύγει από την εταιρεία, πλέον με ένα κουμπί και μόνο μπορούμε να μεταφέρουμε όλους τους υφισταμένους του σε κάποιον άλλον υπάλληλο. Επίσης, έχουμε πλέον τη δυνατότητα να κάνουμε αλλαγές στα προφίλ των εργαζομένων, το οποίο θα το δείτε και από την μεριά του κινητού του mobile app μετέπειτα. Και επιπλέον έχουμε και το να θέτουμε έναν minimum αριθμό υποχρεωτικών συνεχόμενων αδειών που πρέπει να πάρει κάθε υπάλληλος. Το οποίο είναι κάτι το οποίο το ορίζει και η νομοθεσία, οπότε πλέον μπορούμε να το κάνουμε enforce μέσω του crew. Αυτά για το HR, θα τα δούμε στην πορεία και στο back office πώς αυτά φαίνονται. Και προχωράμε με το time and attendance, το οποίο έχουμε βάλει ένα νέο feature, το οποίο το ζητήσατε και είναι αρκετά σημαντικό. Είναι όταν κάποιος υπάλληλος έχει περιορισμό στο πού μπορεί να κάνει check-in και check-out για τη δουλειά του, πλέον αν υπάρχει κάποιο fail να μπορεί να βλέπουμε ακριβώς στο χάρτη πού έγινε αυτή η προσπάθεια. Συνεχίζουμε, έχουμε νέα reporting, επιπλέον εφαρμογές, που μπορεί να μας καλύψει πράγματα τα οποία είδαμε πριν, όπως οι συνεχόμενες ημέρες άδειας και επίσης μπορούμε να θέτουμε νέα όρια όσον αφορά το πόσες άδειες μπορεί να πάρει ένας υπάλληλος από κάποιο συγκεκριμένο τύπο άδειας. Και όλα αυτά τα reports πλέον είναι προσβάσιμα στους managers. Στο reporting συνεχίζουμε και βλέπουμε ότι επίσης μπορείς να δεις και είμαστε στο absence management. Τώρα όσον αφορά τις άδειες, επίσης έχουμε κάνει πάρα πολλές προσθήκες, μικρές μεν, αλλά ουσιαστικές, έτσι ώστε να μπορείτε να έχετε το καλύτερο έλεγχο της εταιρείας. Να δούμε μερικά από αυτά. Όπως είπαμε και πριν, μπορείς να θέσεις ποιες είναι οι minimum συνεχόμενες ημέρες που μπορεί να πάρει κάποιος άδεια. Μπορείς να θέσεις νέους τύπους άδεια στα internal, τα εσωτερικά, δηλαδή αυτά που δεν θα φαίνονται στους υπαλλήλους, αλλά μόνο στους managers. Έχουμε τα deadlines για να μπορείς να πάρεις την άδειά σου, δηλαδή πόσες ημέρες πριν την άδεια μπορείς να ζητήσεις αυτή την άδεια, το οποίο θα δούμε ότι είναι customizable και με βάση τον μήνα τον οποίο βρισκόμαστε. Να θέτεις thresholds για το όριο των ημερών που μπορεί να πάρει κάποιος υπάλληλος,
που εκεί θα δίνει στο report ένα notification, έτσι ώστε οι managers να είναι ενημερωμένοι. Έχουμε κάνει μια μεγάλη αλλαγή και προσθήκη όσον αφορά τα documents που χρειάζεται για κάποια άδεια, έτσι ώστε να μπορείς να ορίσεις ένα minimum αριθμό ημερών για το αν χρειάζονται τα documents ή όχι, και αν αυτό είναι πριν ή μετά την άδεια. Και μια επιπλέον προσθήκη που είναι πλέον απαραίτητη με το Shifts Management είναι να μπορείς να επιλέξεις αν ο υπάλληλος θα χάσει ή όχι την επόμενη του βάρδια που είναι να το οριστεί, άμα είναι να πάρει άδεια. Και τέλος, θα σας μιλήσουμε για 2 νέα sections που έχουμε μέσα στο crew, το ένα είναι τα announcements, δηλαδή πλέον μπορούν μέσω του back office να μοιράζονται οι managers οποιαδήποτε ανακοίνωση θέλουν να κάνουν με όλους τους υπαλλήλους. Θα το δούμε και στην πράξη στη συνέχεια. Και τέλος, έχουμε ανοίξει ένα νέο διάβλο επικοινωνίας μεταξύ managers και εργαζομένων μέσω των ερωτήσεων. Οποιοσδήποτε εργαζόμενος μπορεί να θέσει μία ερώτηση στον manager και να απαντηθεί άμεσα και γρήγορα. Θα προχωρήσουμε τώρα να σας τα δείξω όλα αυτά ένα προς ένα στην πράξη και ελπίζω να σας λυθούν όσες απορίες έχετε. Λοιπόν, και να αλλάξω το παράθυρό μου. Νομίζω βλέπετε σωστά ότι είμαστε πλέον μέσα στο back office του crew. Έχετε πρόσβαση σε αυτό και πάμε να τα πιάσουμε από την αρχή όπως τα συζητήσαμε. Θα ξεκινήσω πρώτα με τις εταιρείες. Πάμε στις εταιρείες. Βλέπουμε την εταιρεία τη δικιά μας εδώ και αυτό που θα κάνουμε είναι το πρώτο κομμάτι στα offices. Εδώ πέρα βλέπετε το νέο setting που μπορείς να χρησιμοποιήσεις τον αριθμό του τηλεφώνου σου για να κάνεις login. Σε αυτή την περίπτωση το username του χρήστη είναι ο αριθμός τηλεφώνου του και το αποθηκεύουμε. Συνεχίζουμε με τους υπαλλήλους και πάμε να βάλουμε μια νέα εξειδίκευση. Για παράδειγμα, εδώ πέρα κάνουμε προσθήκη, βάζουμε το όνομα, θα βάλουμε ας πούμε χειριστής 1, αν και ελληνικά θα βόλευε. Ωραία. Εδώ θα σας φέρω σαν ένα παράδειγμα ότι έχεις μια γραμμή παραγωγής και σε αυτή την περίπτωση θέλεις να ξέρεις ότι, ας πούμε, είναι στους project managers. Λοιπόν, ας πούμε ότι έχουμε μια γραμμή παραγωγής και θέλουμε να ξέρουμε ποιοι υπάλληλοι μας είναι ειδικευμένοι σε κάθε μηχάνημα. Έτσι, μέσω αυτής της οθόνης ορίζουμε το όνομα της ειδίκευσης και λέμε ποιο job role, ποιο είδος ρόλου μπορεί να έχει αυτή την ειδίκευση. Και έτσι μπορούμε και προχωράμε. Αποθηκεύουμε και συνεχίζουμε με τα custom fields. Λοιπόν, όπως σας είπα, αυτά είναι πλήρως customizable από εσάς. Μπορείς σε πρώτη φάση ορίζεις τι τύπος είναι, αν είναι ένα απλό boolean, αν είναι ένα αλφαριθμητικό, αν είναι email, διεύθυνση, ένας απλός αριθμός. Ας πάμε στην προκειμένη περίπτωση ότι είναι ένας αριθμός. Ορίζεις το όνομά του, ας πούμε, είναι διαθέσιμος Κυριακές. Είναι ένα custom field, το οποίο μας αρέσει. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να το βάλουμε και πώς φαίνεται μέσα στην εφαρμογή, σε ελληνικά και σε αγγλικά. Λοιπόν, και εδώ πέρα πρέπει να κάνουμε 2 επιπλέον ελέγχους. Αν είναι απαραίτητο και αν θα είναι εμφανίσιμο μέσα στην εφαρμογή. Δηλαδή, υπάρχουν κάποια που μπορούμε να τα κάνουμε μόνο για internal σκοπούς, τα οποία θα φαίνονται μόνο στους managers και όχι στους υπαλλήλους, και κάποια τα οποία θα είναι διαθέσιμα προς όλους. Το αποθηκεύσαμε και τώρα θα πάμε να δούμε έναν employee για να δούμε ακριβώς αυτά. Για να δούμε ο φίλος μας ο business analyst. Λοιπόν, πηγαίνοντας προς τα κάτω, έχουμε πλέον τις Κυριακές και έχουμε και το expertise όπως το ορίσαμε πριν. Θα συνεχίσω τώρα να σας πάω στο επόμενο κομμάτι που ήταν για τους supervisors. Αν πάει να φύγει από την εταιρεία κάποιος, να μπορέσουμε να τον αντικαταστήσουμε άμεσα. Θα σας ξαναπάω στον business analyst, ο οποίος θα δείτε ότι δεν έχει κάποια αλλαγή, επειδή ακριβώς δεν έχει και κάποιον υφιστάμενο. Οπότε θα πάμε πίσω σε έναν υπάλληλο, ο οποίος έχει υφισταμένους
Μισό λεπτάκι, αυτό πρέπει να μετακινηθεί. Ωραία. Και είναι εδώ που πρέπει να πατήσουμε και μπορούμε να επιλέξουμε σε ποιον θα μεταφερθούν οι συγκεκριμένοι υπάλληλοι. Ας πούμε ότι θα πάνε στον Demo και θα μπορείς να ορίσεις από ποια ημερομηνία και μετά θα ισχύει αυτή η αλλαγή. Ας πούμε 31 του Οκτώβρη. Και το αποθηκεύουμε. Θα συνεχίσω να σας πάω στα Profile Update Requests, τα οποία μπορούν να τα στέλνουν οι υπάλληλοι μέσω της εφαρμογής. Εδώ πέρα δεν έχω κάποιο αυτή τη στιγμή διαθέσιμο για να κάνουμε review, η αλήθεια είναι. Αυτό που θα σας πω είναι ότι οι υπάλληλοι μπορούν να ζητήσουν μόνο να αλλάξει το τηλέφωνό τους και η διεύθυνσή τους. Και σε αυτή την οθόνη που βλέπετε εδώ, θα εμφανίζονται αυτά τα requests, τα οποία εσείς θα μπορείτε να τα κάνετε review και να τα αποδεχτείτε ή όχι. Να συνεχίσουμε, πάμε στα κομμάτια που έχει να κάνει με τις άδειες, τις συνεχόμενες άδειες, οπότε θα πάμε πίσω στις εταιρείες, διαλέγουμε την εταιρεία μας, πηγαίνουμε στα settings και πλέον εδώ πέρα είναι το πρώτο setting που μας αφορά, η πρώτη ρύθμιση. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα υπάρχει αυτή η καινούρια προσθήκη που είναι από ποιο μήνα και μετά θα πρέπει να στέλνουμε ειδοποιήσεις στους υπαλλήλους ότι πρέπει να πάρετε τις ημέρες σας άδειας, τις συνεχόμενες ημέρες άδειας. Εδώ πέρα έχουμε ορίσει τον 6ο μήνα, που σημαίνει ότι από τον Ιούνιο και μετά όλοι οι υπάλληλοι θα παίρνουν ειδοποιήσεις ώστε πρέπει να πάρουν τις άδειές τους. Και συνεχίζοντας, πάμε στα κομμάτια των reports. Έχουμε εδώ, πάμε στο Absence Reports. Εδώ πέρα μπορούμε και βλέπουμε, όπως βλέπαμε και πριν, κάθε φορά το πόσες ημέρες άδειας έχει πάρει ο κάθε υπάλληλος και αναλυτικά ένα τύπο αδείας. Λοιπόν, και πάμε στο Consecutive Leaves Report. Εδώ πέρα θα έπρεπε να μας δείχνει όποιους υπαλλήλους δεν έχουν πάρει αυτές τις ημέρες άδειάς τους. Στην προκειμένη περίπτωση, όλοι οι υπαλλήλοι μας είναι τυπικοί, έχουν πάρει τις άδειές τους, οπότε δεν έχουμε κάτι να δείξουμε. Πηγαίνοντας πάνω στο Absence Report, υπάρχει μια νέα προσθήκη, η οποία θα σας βοηθήσει πάρα πολύ και εσάς όπως και εμάς, που είναι να φιλτράρουμε με το χρόνο. Δηλαδή, εδώ πέρα πλέον μπορείτε να βλέπετε ανά χρονιά το Absence Report για την εταιρεία σας. Θα σας συνεχίσω να πάμε στο Time Tracking, το οποίο πλέον θα βλέπουμε, όπως σας είπα, μέσω ενός χάρτη, τα failed attempts, δηλαδή αν κάποιος έχει κάνει μια προσπάθεια για check-in η οποία δεν πήγε καλά, μπορούμε να τη δούμε μέσω αυτής της οθόνης. Όπως βλέπετε, εδώ πέρα έχουμε ποιος είναι ο υπάλληλος, τι action έκανε, check-in ή check-out, και βλέπουμε ακριβώς πάνω στο χάρτη που προσπάθησε να γίνει αυτό το attempt. Οπότε να δούμε αν κάτι δεν πάει καλά ή κάτι όντως δεν έκανε σωστά ο υπάλληλος. Πάμε στις μεγάλες αναβαθμίσεις τώρα που έχει να κάνει με τις άδειές μας. Λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι θα ξεκινήσουμε με τα leave types, όπως σας είπα. Πλέον τα leave types μπορούν να είναι internal και πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Ανοίγουμε το annual leave και ξεκινάμε να βλέπουμε τι καινούρια έχουμε. Πρώτον, είναι το internal type. Αν για κάποιο λόγο υπάρχει κάποιο είδος άδειας, ας πούμε άδεια εκπαίδευσης, την οποία θέλετε να την έχετε μόνο για εσωτερικούς σκοπούς, για να έχετε όμως το τι συμβαίνει και πόσες μέρες έχει πάρει ο κάθε υπάλληλος, μπορείτε να το κάνετε internal type και αυτή η πληροφορία είναι διαθέσιμη αποκλειστικά και μόνο σε εσάς. Αντίστοιχα, το επόμενο checkbox που έχει προσθεθεί είναι το Skips Next Shift. Και εδώ είναι που γίνεται το πάντρεμα ουσιαστικά των δύο modules. Αν κάποιος υπάλληλος ο οποίος δουλεύει μόνο σε βάρδιες, αν κάνουμε tick αυτό το box, σημαίνει ότι αν πάρει άδεια, θα πρέπει να χάσει και την βάρδιά του. Συνεχίζοντας, πάμε στα consecutive days, τα οποία είναι ακριβώς αυτό που σας είπα και πριν. Είναι ο αριθμός που πρέπει να πάρει ένας υπάλληλος συνεχόμενες ημέρες άδειας. Δηλαδή, ορίζοντας εδώ κάποιον αριθμό, ας πούμε 10, όπως ορίζει και η νομοθεσία, ξέρουμε ότι όλοι οι υπάλληλοι θα πρέπει να πάρουν αυτόν τον αριθμό αδειών συνεχόμενα μέσα στη χρονιά. Και όπως ορίσαμε πριν στο επίπεδο της εταιρείας, αν κάποιος υπάλληλος από τον Ιούνιο και μετά δεν έχει πάρει αυτή την άδεια,
θα βλέπουμε στο reporting ότι υπάρχει αυτός ο υπάλληλος, η λίστα των υπαλλήλων που πρέπει να πάρουν την άδειά τους. Να συνεχίσουμε να πούμε για τα thresholds, τα οποία είναι... Δεν θα πάω στα thresholds, με συγχωρείτε. Θα πάμε πρώτα στο κομμάτι που έχει να κάνει με το πότε, με τα deadlines, τα οποία θα βλέπουμε στο διπλανό tab. Και εδώ μπορούμε να βάλουμε ένα καινούριο deadline. Σε αυτό το deadline, ουσιαστικά ορίζουμε ποια ημέρα και ποιον μήνα. Για παράδειγμα, από τις 15 του Ιούνιου θα πούμε έως τις 15 του Σεπτέμβρη. Νάτος. Όλοι οι υπάλληλοι θα πρέπει να βάζουν τις άδειές τους τουλάχιστον 15 μέρες πριν. Όπως καταλαβαίνετε, επειδή κάθε εταιρεία πρέπει να κάνει το πλάνο της για το καλοκαίρι, είναι μια περίοδος που όλοι ζητάνε άδειες και θα πρέπει να υπάρχει ένας καλύτερος έλεγχος για το ποιες άδειες μπορούμε να αποδεχτούμε και να μπορέσουμε να προγραμματιστούμε ανάλογα. Βάζοντας λοιπόν αυτό το deadline, 15 μέρες πριν είναι το ελάχιστο που μπορεί να ζητήσει κάποιος υπάλληλος άδεια μέσα στο καλοκαίρι, όπως το έχουμε ορίσει τώρα. Και το αποθηκεύουμε. Συνεχίζουμε με τα attachments, τα οποία έχουν πάρει και αυτά, όπως σας είπαμε, ένα update. Και εδώ πέρα έχουμε, όπως και πριν, prior ή after, και διαλέγοντας το prior μπορούμε πλέον να ορίσουμε το πόσες ημέρες είναι, μετά από πόσες ημέρες αυτού του τύπου άδειας χρειάζεται να γίνει attach το συγκεκριμένο document. Αφήνοντας το εδώ σαν ένα, δηλαδή αν κάποιος υπάλληλος ζητήσει πάνω από μία ημέρα άδειας, θα πρέπει να του ζητήσει εκ των προτέρων και κάποιο document να μπει μαζί με την άδεια. Προς το παρόν τα αφήνουμε στα 0 και not required. Και έχουμε μιλήσει για όλα εκτός από το threshold. Όπως σας είπα, το threshold είναι ένα setting το οποίο μας ορίζει από πόσες ημέρες και πάνω ενός συγκεκριμένου τύπου αδείας θα μας το βγάζει μέσα στο reporting. Πάμε με τα δύο τελευταία κομμάτια, νέα sections, τα οποία νομίζω θα σας φανούν ιδιαιτέρως χρήσιμα. Ξεκινάω με τις ερωτήσεις, που σε αυτή την περίπτωση έχουμε τον πίνακα ερωτήσεων εδώ όπως τις βλέπετε και υπάρχει το ποιος την έκανε, πότε την έκανε την ερώτηση και αν έχει απαντηθεί ή όχι. Για παράδειγμα, έχουμε το test question 2, το οποίο δεν έχει απαντηθεί, θα το δούμε. Βλέπουμε ποιος μας το έστειλε. This is another test question. Οπότε τώρα απαντώντας εγώ, please confirm. Κάνω save. Έχει απαντηθεί και πλέον ο υπάλληλος στο κινητό του έχει λάβει την απάντηση που του έστειλα. Και έτσι έχετε έναν διάβλο άμεσης επικοινωνίας με τον συγκεκριμένο υπάλληλο για οποιαδήποτε ερώτηση έχει. Πάμε να δούμε και τα announcements πριν παραδώσω τη σκητάλη στον Μιχάλη. Τα announcements, όπως σας είπα, είναι ένας επίσης διάβλος επικοινωνίας προς όλους τους υπαλλήλους. Αυτό που πάμε να κάνουμε ένα νέο announcement για να το δείτε και στην πράξη. Ξεκινάμε δίνοντας έναν τίτλο. Καλημέρα σε όλους. Sender, by default, θα μένει όπως είναι, οπότε δεν χρειάζεται να βάλετε κάτι. Και έχουμε δύο descriptions, δύο περιγραφές. Το πρώτο είναι το short description, δηλαδή το preview μήνυμα που θα βλέπει ο υπάλληλοι, και μετά είναι το longer description. Οπότε εδώ just saying. Εδώ, όπως μπορείτε να το δείτε, κάνουμε ένα copy-paste, δεν χρειάζεται να βάλουμε κάτι περισσότερο στην προκειμένη περίπτωση. Και εδώ το σημαντικό είναι ότι πρώτα κάνουμε save and continue και πλέον πάμε στο publish. Τώρα όλοι οι υπάλληλοι μας έχουν πάρει αυτό το announcement. Αν για κάποιο λόγο είδαμε, όπως βλέπω και εγώ, ότι το saying είναι ανορθόγραφο, πρέπει να πάω πίσω και μπορώ να κάνω unpublish και να μην δουν όλοι ότι έκανα αυτό το μικρό τυπογραφικό. Οπότε και μπορώ να γυρίσω πίσω μέσα, να διορθώσω τη λέξη μου, save and continue και publish τώρα σωστά ορθογραφημένα. Σε αυτό το σημείο παραδίδω τη σκητάλη στον Μιχάλη, ο οποίος θα μας πάει through στα actual labs
και θα συνεχίσει και με το κομμάτι των shifts. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Παναγιώτη. Εύχομαι αυτά που είδατε μέχρι τώρα να σας φαίνονται ενδιαφέροντα. Πάμε να συνεχίσουμε στα γρήγορα στην παρουσίαση μας, να σας δείξω εγώ τα κομμάτια τα καινούρια και μετά να πάμε να κάνουμε demo το θα σας δείξω. Βασικά το crew μέχρι σήμερα, τα τελευταία 3 χρόνια που το δουλεύουμε, ξεκινήσαμε με το κομμάτι του Basic HR και των απουσιών του Time and Attendance. Φέτος το Γενάρη παρουσιάσαμε σας το Payroll και επίσης δώσαμε δυνατότητα σε τρίτες εφαρμογές, εξωτερικές εφαρμογές να μπορούν να συνδεθούν με το crew για να ανταλλάξουν πληροφορίες. Τώρα για να ολοκληρωθεί ο κύκλος του crew και να δώσουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα γενικά για το operation των εταιριών, ερχόμαστε να παρουσιάσουμε το κομμάτι των shifts, που πλέον είναι διαθέσιμα και θα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε με την καινούργια version του crew που θα είναι διαθέσιμο σύντομα. Οπότε, πάμε να δούμε τι μας παρέχει βασικά το shifts, να σας τα πω επιγραμματικά τώρα και μετά θα πάμε να τα παρουσιάσουμε. Οπότε, βασικά μπορείτε να χτίσετε εσείς τις βάρδιες που χρειάζεστε ανάλογα με τις ανάγκες που έχετε σαν εταιρεία. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε τα expertise των υπαλλήλων που σας έδειξε πριν ο Παναγιώτης και να κάνουμε και εμείς ένα παράδειγμα τώρα, για να μπορείτε βάσει των expertise να χτίσετε τα shifts σας. Π.χ. υπάρχει ένα εργοστάσιο, οπότε έχεις διάφορα είδη ειδικοτήτων και ανάλογα χρειάζεσαι συγκεκριμένα είδη ειδικοτήτων για να τρέξεις τη βάρδια σου, μπορεί να τα βάλεις και μπορεί να έχουν διάφορα άτομα από διάφορους ρόλους την ειδικότητα, οπότε με τον τρόπο μπορείτε εύκολα να διαχειριστείτε το κομμάτι και να κάνετε assign τα shifts σας εύκολα. Μπορείτε να καθορίσετε ποια άτομα είναι τούτα που μπορούν να κάνουν request το καινούριο shift, ανά είδος shift, και επίσης ποιοι μπορούν να κάνουν assign τα shifts, πάλι ανά είδος shift. Οπότε μπορεί να είναι διαφορετικά άτομα που μπορούν να κάνουν διαφορετικά είδη shifts μες στην εταιρεία σας, αλλά επίσης και διαφορετικά άτομα τα οποία θα κάνουν το request, δηλαδή θα ζητούν τα άτομα, και διαφορετικά είναι εκείνα που θα κάνουν το assignment των ατόμων. Οι υπάλληλοι σε αυτή την περίπτωση, στα shifts, ενημερώνονται μέσω του κινητού, μέσω της εφαρμογής του κινητού, μπορούν να δουν τις πληροφορίες για τη βάρδια τους και επειδή μπορούμε να διαχειριστούμε από εδώ και τη διαθεσιμότητα τους, το σύστημα ξέρει από μόνο του πότε κάποιος είναι με άδεια, αν αρρώστησε, αν πρέπει να αλλάχτεί ή οτιδήποτε άλλο. Οπότε, έτσι μας δίνει μια πιο ολοκληρωμένη και εύκολη εικόνα για να μπορούμε να διαχειριστούμε το κομμάτι των shifts. Πάμε να σας το δείξω στην πράξη. Πάμε πρώτα να δούμε για το expertise που έβαλε πριν ο Παναγιώτης. Οπότε, στο χειριστή σε έναν, όπως είδατε, έβαλε ότι μπορεί να το έχει ο project manager. Εγώ θα βάλω ότι θα μπορεί να το έχει και ο business analyst. Γιατί μπορούμε να έχουμε διάφορους ρόλους να έχουν έναν expertise. Μπορεί να είναι και όλοι οι ρόλοι, ανάλογα. Οπότε τώρα μπορώ να πάω στους υπαλλήλους μας. Αν έχει ο υπάλληλος μου το ρόλο που δικαιούται να έχει εκείνον το expertise, μπορώ να πάω και να του περάσω το expertise. Εδώ. Οπότε πατώντας τώρα save, πλέον να δούμε έξω στη λίστα μας εδώ ότι ο business analyst έχει expertise χειριστής έναν. Και έχουμε το έξω στη λίστα εδώ, γιατί θεωρούμε το σημαντική πληροφορία να μπορείτε να το βλέπετε πολλά γρήγορα και εύκολα ή να ψάχνετε για την πληροφορία. Οπότε έχουμε τα expertise. Πάμε τώρα στο κομμάτι των shifts. Στα shifts, πρώτα απ' όλα, ένα πράγμα το οποίο πρέπει να γίνει στην αρχή και μετά θα χρειάζεται να αλλάζει τόσο συχνά, είναι το να δημιουργηθούν οι βάρδιες για την εταιρεία μας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, εγώ τώρα δημιούργησα εδώ μία βάρδια, απλά για να το δούμε, έναν είδος βάρδιας βασικά, για να το δούμε. Δηλαδή, είναι, εντάξει, ας πούμε τώρα ότι έχουμε 24ωρη ομάδα που δουλεύει και έχουμε τα shifts των developers μας. Οπότε, ξεκινώντας, καθορίζουμε το όνομα του τύπου της βάρδιας. Εντάξει. Σε ποια
departments κάνει apply. Μετά, ποιες μέρες θα είναι τούτη η βάρδια, γιατί μπορεί να έχω βάρδιες για Σαββατοκυριακά με διαφορετικά settings ή βάρδιες για διαφορετικές μέρες με διαφορετικά settings. Οπότε, μπορώ να επιλέξω για τούτον το είδος βάρδιας ποιες μέρες θα κάνει apply. Επίσης, από εδώ, ποιον άτομο μπορεί να κάνει το request και ποιον άτομο μπορεί να κάνει το assignment. Ωραία. Επίσης υπάρχει το manual assignment εδώ, δηλαδή αν υπάρχει κάτι το οποίο δεν θέλω αυτόματα το σύστημα να μου κάνει assign shift, μπορώ να καθορίσω έναν είδος βάρδιας, το οποίο να πηγαίνω εγώ καρφωτάζω να βάζω ποιος είναι να δουλέψει. Βέβαια, τούτον κάνει λίγο defy the purpose of having the shifts management software, αλλά υπάρχει λύση αν το χρειαζόμαστε. Αν το χρειάζεστε για μια συγκεκριμένη ανάγκη. Επίσης, εδώ στις βάρδιες μπορώ να έρθω να καθορίσω συγκεκριμένες μέρες που να ξέρει το σύστημα ότι τούτα special dates για τούτο, δηλαδή να θεωρούνται στυλ Σαββατοκυριακών ή αργία, τέλος πάντων, έξτρα από τις αργίες που ήδη έχουμε. Επίσης, εδώ μπορούμε να έρθουμε να καθορίσουμε τα ωράρια για τις βάρδιες. Δηλαδή, εδώ τι λέμε. Η βάρδια μου ξεκινάει στις 9 το πρωί, τελειώνει στις 2 το απόγευμα. Τι ώρα δικαιούμαι, βασικά, ποιο είναι το deadline μου για να κάνω request την άδεια, είναι 9 το πρωί. Τι ώρα είναι το deadline για το management για να κάνει assign το shift, 9 το πρωί. Σε ποια σειρά είναι τούτη η βάρδια. Οπότε έχουμε μετά και τη βάρδια 2 με 7, όπως βλέπετε εδώ, η οποία ξεκινά, έχουμε deadline η ώρα 2 και assignment deadline η ώρα 2 πάλι, είναι δεύτερη βάρδια τούτη. Μπορούμε εδώ να καθορίσουμε έναν είδος υπαλλήλων οι οποίοι να είναι on hold σε περίπτωση που αρρωστήσει κάποιος, συμβεί κάτι, να έχουμε on hold άτομα. Οπότε μπορούμε να καθορίσουμε δυναμικά που δάμε στο κάθε είδος βάρδιας αν θα χρησιμοποιήσουμε άτομα που είναι στη λίστα on hold ή όχι. Επίσης, εάν κάποιοι υπάλληλοι κάνουμε του skip για οποιοδήποτε λόγο, είτε για είδος άδειας που χρησιμοποιήσαν, ξέρω εγώ, και έγιναν skipped και χάσαν τη σειρά τους, μπορούμε να το τικάρουμε εδώ, οπότε εάν είναι αυτό μπορούμε να χρησιμοποιούμε τούτον το είδος βάρδιας για να κάνουμε ένα assign και τα άτομα που έγιναν ήδη skipped. Βέβαια εδώ μπορούμε να προσθέσουμε όσα ωράρια θέλουμε και εννοείται όσες βάρδιες θέλετε. Τέλος, πάμε στις δουλειές. Δηλαδή, τι δουλειές κάνω assign μέσα σε αυτή τη βάρδια. Εγώ π.χ. θα το καθόρισα developer, εντάξει, το ρόλο, ότι θέλω developer που θα έχει τούτον το όνομα η δουλειά του, εντάξει. Πόσα άτομα είναι να έχω on hold, εγώ έβαλα 0, μπορεί να έχω 1, ας πούμε, να καθορίσουμε ότι είναι έναν άτομο on hold, ότι θα είναι με τη σειρά προτεραιότητας που θα γίνονται assigned τα άτομα, οπότε έχουμε μια σειρά προτεραιότητας που ήδη χτίστηκε και θα ακολουθείτε από το σύστημα εκείνη η σειρά προτεραιότητας. Η λίστα εδώ είναι η λίστα των υπαλλήλων που κάνουν apply για να μπορούν να γίνουν assigned σε το shift type. Για τους εδώ. Οπότε για το κάθε έναν υπάρχει διαφορετική λίστα. Με το save and continue τώρα βλέπουμε ότι... τούτο δάμε, συγγνώμη, έχασε το έκαμε save πριν. Να κάνουμε τώρα. Οπότε τώρα έχουμε και on hold άτομα πάνω στο shift μου. Εβάλαμε τις ώρες μας. Καθορίσαμε τα δάμε και έχουμε save. Όταν θα δημιουργείτε καινούριο shift type, θα πρέπει να πηγαίνετε εδώ επίσης να κάνετε generate list, οπότε να γίνεται η λίστα, να ανανεώνεται βασικά η λίστα των υπαλλήλων. Επίσης, όταν θα προσλαμβάνετε καινούργια άτομα που δουλεύουν σε shift, είναι καλό να κάνετε generate τη λίστα ξανά, οπότε να μπαίνουν στη σειρά και τα καινούργια άτομα. Τώρα δημιουργήσαμε το. Θεωρητικά τούτο το κομμάτι θα γίνει μια φορά και μετά δεν χρειάζεται να αλλάξετε οτιδήποτε στο operation σας. Τούτο το πράγμα θα παραμένει σταθερό, οπότε θα απλά το έχετε available για να το χρησιμοποιάτε πλέον. Οπότε πάμε να κάνουμε που το κομμάτι του back office τώρα, έναν καινούριο shift request. Πάμε από εδώ. Θα πάμε να προσθέσουμε μια καινούρια
βάρδια. By the way, αν ήμουν ενωμένος με άλλο ρόλο, που δεν δικαιούται να κάνει request ή assign shift, δεν θα το έβλεπα καν τούτο. Προχωρώντας. Βλέπουμε εδώ ότι έχουμε τούτον το είδος shift. Για ποια ώρα θέλω να το καθορίσω, για τις 2 με 7. Και να πούμε ότι να το βάλουμε για την Παρασκευή, 13 Δεκάτου. Save and continue. Τώρα ενεργοποιήθηκε μου το κουμπί Shift Jobs. Οπότε εδώ θα έρθω να καθορίσω τι ανάγκες έχω για τη συγκεκριμένη βάρδια. Οπότε χρειάζομαι, εντάξει, μπορώ να βάλω και expertise αν θέλω. Τώρα στην συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα βάλω εγώ, γιατί δεν έχω πολλά άτομα με expertise μέσα. Αλλά εγώ του λέω ότι χρειάζομαι έναν dev και να πάω και ένα senior. Εντάξει, οπότε έχουμε έναν και ένα που χρειάζομαι να ζητήσω σε τη βάρδια. Πατώ save. Ωραία, τώρα αν το δούμε εδώ, υπάρχουν ήδη είναι περασμένα. Οπότε όταν βγω έξω πλέον υπάρχει, αν το δείτε εδώ, 13 του Οκτώβρη για 2 με 7 είναι η βάρδια σε draft. Επειδή ακόμα ζήτησα, αλλά δεν έγινε οποιοδήποτε assignment ακόμα. Οπότε απλά έκανα το request εγώ. Τώρα πρέπει να μπει κάποιος υπεύθυνος που δικαιούται να κάνει το assignment, να πάει στο shift assignments, να δημιουργήσει τη βάρδια για εκείνη την ώρα, γιατί μπορεί να έχει πολλά requests μια βάρδια. Εντάξει. Οπότε δημιουργώ το shift για 2 με 7 στις 13 του μήνα. Save and continue. Και έρχεται και λέει μου πάνω τώρα ότι έχω ένα shift request που κάνει match, χρειάζομαι έναν dev και χρειάζομαι ένα senior dev. Τώρα είναι σε status draft. Μπορώ, αν θέλω, πριν να γίνει το assignment, να δημιουργήσω preliminary list για να δω ποιοι θεωρητικά θα γίνουν assigned αν γίνει το scheduling τούτο. Πατώντας εδώ βλέπω ότι ποιοι θα έρθουν να δουλέψουν, ποιοι θα είναι assigned. Αλλά ακόμα δεν έγινε το actual το assignment. Το actual το assignment θα γίνει όταν πατήσω το assign employees. Εντάξει. Οπότε πλέον τώρα καθοριστήκαν πλέον οι υπάλληλοι. Οπότε τούτοι οι υπάλληλοι τώρα θα ενημερωθούν πλέον ότι δουλεύουν στις 13 του μήνα 2 με 7. Βλέπετε πλέον δεν έχω το option να κάνω assign ή οτιδήποτε άλλο. Βλέπω τους assigned υπαλλήλους, όπως είπαμε πριν. Και επίσης μπορώ να δω το report μου ότι όντως ισχύει, έγιναν assigned και είμαστε εντάξει. Και αν πάω πίσω στο shift request, πλέον θα το δείτε ότι έγινε approved το shift request, ότι έκλεισε και δημιουργήθηκε. Οπότε τούτον είναι το κομμάτι των shifts μέσω του administration του κομματιού. Θεωρώ ότι χτίσαμε ένα σύστημα το οποίο ενώ μπορεί να διαχειριστεί πάρα πολύ complexity, πολύ εύκολο στη χρήση, μπορεί να μας δώσει εύκολες λύσεις για να γίνεται το shift assignment σε οποιοδήποτε είδος εργασίας. Θα σας το δείξω και σε λίγο και στο κομμάτι του κινητού. Επίσης, να σας ενημερώσω ότι το συγκεκριμένο shift assignment module είναι το μόνο το οποίο θα χρησιμοποιείται στο εγγύς μέλλον από το Υπουργείο Εργασίας, από το Γραφείο Εργασίας βασικά, για να κάνουν assign shifts σε υπαλλήλους ενός κλειστού επαγγέλματος. Οπότε, ακολουθεί πλήρως την Κυπριακή νομοθεσία και τούτον επιβεβαιώθηκε και από το ίδιο το Υπουργείο. Ακολουθεί τις συλλογικές συμβάσεις και μπορεί να χρησιμοποιηθεί βασικά από οποιαδήποτε εταιρεία μπορεί να το χρειάζεται πλέον στην Κύπρο. Αντίστοιχα, οι νομοθεσίες μπορούν να καθοριστούν και για άλλες χώρες όταν θα κάνουμε expand σε άλλες χώρες, αλλά για το κοινό μας που μας ακούει σήμερα είμαστε στην Κύπρο, οπότε η Κυπριακή νομοθεσία είναι πλήρως καλυμμένη μέσω του crew shift management. Οπότε πάμε τώρα να δούμε τι έχουμε από τη μεριά του κινητού. Πλέον το κινητό, το mobile application του crew, έχουμε τη μεριά των υπαλλήλων που προσθέσαμε πάρα πολύ functionality καινούριο. Πλέον οι υπάλληλοι έχουν έναν dashboard το οποίο μπορούν να δουν γενικές πληροφορίες
ανακοινώσεις, τα shifts τους, πότε είναι η άδεια τους, να κάνουν check-in, check-out κλπ. Επίσης, έχουν το κομμάτι της διαχείρισης των αδειών τους, όπως το γνωρίζετε, αλλά με ένα νέο look. Έχουν το time and attendance πάλι, όπως το γνωρίζετε, αλλά με πάλι ένα καινούριο look, το οποίο είναι πιο user-friendly. Μπορούν να δουν τα shifts τους. Πλέον μπορούν να δουν, εάν χρησιμοποιεί η εταιρεία σας το payroll του crew, μπορούν να δουν και τα payslips τους υπάλληλοι μέσω της εφαρμογής. Οπότε δεν χρειάζεται καν να τους στέλνετε με email το payslip ή να τυπώνετε ή οτιδήποτε άλλο. Μπορείτε, επίσης μπορεί ο υπάλληλος να βλέπει το προφίλ του και τι στοιχεία κρατάει η εταιρεία για τον υπάλληλο, ούτως ώστε να μπορεί, αν χρειάζεται και έχει ανάγκη, να κάνει request αλλαγή κάποιων στοιχείων. Π.χ. εάν άλλαξε διεύθυνση κατοικίας ή αν άλλαξε τηλέφωνο ή οτιδήποτε άλλο. Και επίσης μπορεί ο υπάλληλος να κάνει ερωτήσεις μέσω της εφαρμογής. Πηγαίνοντας στη μεριά του manager τώρα, ο manager έχει πιο λίγες λειτουργίες, αλλά είπαμε είναι οι λειτουργίες οι οποίες θεωρούμε ότι χρειάζεται ένα manager on the go. Οπότε να μπορεί να κάνει τις κύριες δουλειές του, τις κύριες εργασίες του, χωρίς να πρέπει να είναι μπροστά στον υπολογιστή, αλλά εννοείται όταν είσαι μπροστά στον υπολογιστή είναι καλύτερο να βλέπεις όλη την πληροφορία του crew, γιατί εννοείται δεν μπορεί να γίνει τούτον ούλο μέσα στην εφαρμογή. Οπότε, ο manager βασικά μέσω της εφαρμογής μπορεί να δημιουργήσει νέα shift requests, μπορεί να κάνει νέα shift assignments, μπορεί να κάνει review leave requests που ήρθαν από τους υπάλληλους, να ζητήσει πληροφορίες, να κάνει accept decline, αλλά επίσης να δει και balances των υπαλλήλων τους και το ιστορικό των αδειών. Και πάμε να σας το δείξω. Θεωρώ ότι είναι αρκετά interesting. Πάμε να το δούμε μαζί. Οπότε αυτό είναι το νέο crew. Βλέπετε στο home page, στο dashboard. By the way, να το πω από την αρχή ότι η εφαρμογή του crew αλλά και το back office πλέον είναι fully μεταφρασμένα στα ελληνικά και τα αγγλικά. Οπότε, ανάλογα με τη γλώσσα που έχετε είτε στο browser σας είτε στο κινητό σας, βλέπετε το στη γλώσσα που σας ενδιαφέρει. Τώρα, στο dashboard, βλέπουμε πάνω έναν καλωσόρισμα πρώτα απ' όλα, το οποίο ανάλογα με την ώρα της ημέρας αλλάζει. Βλέπουμε τη φωτογραφία του προφίλ, αν ανεβάσετε φωτογραφία προφίλ στον υπάλληλο. Το επόμενο κομμάτι είναι το time and attendance, το οποίο μπορεί να δει ο υπάλληλος τέλος πάντων εδώ για τη συγκεκριμένη ημέρα. Τα shifts, αν έχει shift assignments, μπορεί να κάνει το check-in, check-out του από εδώ, να ζητήσει άδεια, να δει πότε είναι η επόμενη τους άδεια και να δει και τα τελευταία announcements τα οποία έστειλε η εταιρεία, που βλέπετε εδώ. Πρώτον είναι το τελευταίο που εστάληκε βασικά, τούτο που έστειλε ο Παναγιώτης πριν λίγο, το οποίο μπορούμε να το ανοίξουμε και να δούμε τι μας έγραψαν στο announcement. Μπορούμε από τα announcements να πατήσουμε και view all, να δούμε όλη τη λίστα, επειδή εδώ θα δείχνει τα τελευταία 3-4. Οπότε τούτο είναι το νέο dashboard. Πάνω δεξιά επίσης υπάρχει καμπανούλα που άμα δούμε εδώ βλέπουμε όλα τα notifications τα οποία λάβαμε και μέσα στην εφαρμογή αλλά και έξω. Οπότε υπάρχουν όλες οι πληροφορίες που χρειάζεται να δει ένας υπάλληλος. Πάμε τώρα στο κομμάτι των αδειών κάτω. Στις άδειες, πλέον έχουμε ένα καινούριο look and feel, το οποίο βοηθά μας να δούμε ένα calendar month. Πότε υπάρχουν πότε υπάρχουν αργίες και πότε έχουμε άδειες εμείς, τις ημερομηνίες. Κάνοντας scroll, εδώ μπορούμε να δούμε τις άδειες. Μπορούμε επίσης σε κάποιον είδος άδειας να κάνουμε cancel αν δεν έφτασε η ημέρα. Ο υπάλληλος μπορεί να κάνει cancel εάν δεν έφτασε η ημέρα της άδειας και κάτι άλλαξε και δεν θέλει να την πάρει την άδεια του. Μπορεί επίσης, αν υπάρχει document, να γίνει uploaded το document, όπως π.χ. σε τούτη την άδεια εδώ το Army Leave, που χρειάζεται να κάνουμε ένα upload document, μπορεί να το κάνει
και μετά μπορεί να πάρει την άδεια πλέον ο υπάλληλος. Οπότε ας πάρουμε να κάνουμε έναν photo capture τώρα, απλά για να το προσθέσουμε εδώ. Επίσης, ο υπάλληλος μπορεί να κάνει request άδειας πατώντας το συν, βλέπει πάνω τα διάφορα είδη άδειας τα οποία είναι διαθέσιμα στην εταιρεία, μπορεί να διαλέξει ποιον είδος άδειας θέλει να βάλει. Θα βάλουμε, ας πούμε, τώρα ότι θέλουμε 27 του μήνα το πρωί να λείπουμε άδεια. Λέει μας ότι είναι μισή μέρα άδεια και έφυγε στο manager μας. Λόγω του ότι ο ρόλος δαμέτρα συγκεκριμένα δεν έχει manager, έγινε αυτόματα approved η δική μου, οπότε εδώ δάμε 27 μήνα. Πηγαίνοντας πάνω δεξιά, μπορώ επίσης να δω σαν υπάλληλος τα διάφορα balances που έχω σε άδειες. Οπότε, βλέποντας εδώ στα annual leaves, βλέπω ότι μήνα μου 22,5 μέρες, είχα allowed 30, επειδή μεταφερθήκαν από τον προηγούμενο χρόνο μέχρι τώρα πήρα 26 μέρες άδειας. Μπορώ από το drop-down εδώ να διαλέξω άλλα είδη άδειας να δω τι χρησιμοποίησα. Οπότε για ένα είδος άδειας μπορώ να δω τι χρησιμοποίησα, τι όχι. Ωραία. Και πάνω αριστερά βλέπω το ιστορικό των απουσιών μου. Και το ιστορικό των απουσιών είναι για όλη τη διάρκεια που βρίσκεται ένας υπάλληλος στην εταιρεία. Οπότε είναι όλες οι χρόνιες μέσα. Συνεχίζοντας τώρα στο κομμάτι του attendance, όπως και στο προηγούμενο είχα το κομπί check-in, check-out κάτω, βλέπουμε πάνω το calendar των ημερών, το σύνολο των ωρών, μπορώ να κάνω check-in, μπορώ να κάνω check-out και θα περαστούν και οι συγκεκριμένες ώρες. Το weekly total είναι το ίδιο με το today's, γιατί δεν έχω περασμένες ώρες τη Δευτέρα, γι' αυτό ήταν έτσι, αλλά μπορώ να πάω πίσω στις εβδομάδες και να δω τις πληροφορίες. Πηγαίνοντας τώρα στο κομμάτι shifts, πάλι εδώ δεν έχω shift assigned πάνω μου, οπότε δεν θα δω κάτι, αλλά ο υπάλληλος ο οποίος έχει assignments σε shifts να τα δει εδώ. Και μπορώ να πάω πίσω και σε προηγούμενους μήνες, να δω τι shifts δούλεψα κλπ. Τελευταίο κομμάτι για τον υπάλληλο, για τα κύρια μας τα κομμάτια, είναι το payroll, στο οποίο πλέον εδώ ο υπάλληλος μπορεί αναχρονιά κιόλας να δει όλα του τα payslips, μπορεί να ανοίξει πληροφορίες του payslip, μπορεί να δει το breakdown και μπορώ να μεταφερθώ σε άλλους μήνες από εδώ. Οπότε δεν χρειάζεται καν να του στέλνετε το payslip πλέον. Υπάρχει διαθέσιμο εδώ και μπορεί να δει τι επληρώθηκε, γιατί, τι αποκοπές έγιναν και όλες τις πληροφορίες. Πάμε στο τελευταίο κομμάτι για τον υπάλληλο, πατώντας πάνω στο προφίλ μας, πάνω στη φωτογραφία μας. Πάμε στο προφίλ, που βλέπω εδώ ότι εγώ συγκεκριμένα τώρα δεν είναι ολοκληρωμένο το προφίλ μου, γιατί ο κύκλος δεν είναι ολοκληρωμένος. Και βλέπω με κόκκινα γράμματα κάτω ότι πρέπει να ολοκληρώσω το προφίλ μου και λείπουν μου πληροφορίες. Π.χ. λείπουν μου τα financial details, τα οποία δεν έδωσα στην εταιρεία για να περαστούν. Οπότε πρέπει να τα δώσω για να μπορεί να τρέξει το payroll και να βγει η μισθοδοσία μου. Αν δεν έχω payroll στην εταιρεία που το χρησιμοποιώ, τούτο δεν θα φαίνεται, δεν θα ζητείτε. Αλλά μπορεί να ζητούνται άλλες πληροφορίες. Πάμε π.χ. στο personal information, μπορεί να ζητείτε το τηλέφωνο, μπορεί να ζητείτε οτιδήποτε άλλο. Όπως σας είπα πριν, μπορεί ο υπάλληλος να κάνει request να αλλάξει τη διεύθυνση ή το τηλέφωνο του. Πατώντας το Ask to Edit, παίρνω τις πληροφορίες και φεύγει το request και πάει στο manager. Ας βάλουμε κάτι τώρα για να το δείτε. Save. Οπότε ενημερώνει τον υπάλληλο ότι δεν θα αλλάχτεί αυτόματα η αλλαγή που ζήτησε, αλλά θα πάει στο manager του για να τον ενημερώσει. Θα το δούμε και στο κομμάτι του back office που είναι να έρθει το request. Επίσης ο υπάλληλος από εδώ μπορεί να στείλει μήνυμα, μπορεί να στείλει email βασικά σε εμάς για οποιοδήποτε πρόβλημα, μπορεί να στείλει ερώτηση στο manager
γράφοντας την ερώτηση του. Ωραία, μπορεί να γράψει οτιδήποτε θέλει, στέλνει την ερώτηση και θα ενημερωθεί ο manager, αλλά θα μπορεί να το δει και από τον back office. Επίσης, πλέον κάτι καινούριο το οποίο υπάρχει εδώ, το οποίο δεν είχαμε μέχρι σήμερα, είναι ότι ο υπάλληλος μπορεί να αλλάξει ο ίδιος το password από την εφαρμογή. Και αυτό είναι το κομμάτι των υπαλλήλων για το crew. Πατώντας πάνω στο switch to manager που βρίσκεται κάτω από τον good morning ή αφήνοντας πατημένο το profile picture μου, μπορώ να μεταφερθώ στο manager mode πλέον. Οπότε μπορώ να κάνω switch between το manager mode και του υπαλλήλου χωρίς να χρειάζομαι δύο εφαρμογές. Τούτο βέβαια θα μπορώ να το κάνουν μόνο όσοι έχουν manager role, δεν θα μπορώ να το κάνουν όλοι. Πηγαίνοντας στα shifts για να δούμε που δάμε τα shift requests, βλέπετε πρώτα απ' όλα τι shift requests ήδη επεραστήκαν στο σύστημα. Μπορείτε να δείτε τι assignments επεραστήκαν στο σύστημα, ανάλογα αν έχετε την πρόσβαση βέβαια για να το κάνετε. Και βλέπετε ποιοι υπάλληλοι δουλεύουν σε κάθε βάρδια. Αλλά πάμε να κάνουμε το request για να δείτε πόσο γρήγορο είναι. Πάμε που το συν πάνω δεξιά. Developer shifts, διαλέγουμε το ωράριο, ας πούμε ότι είναι 9 με 2 και θα διαλέξουμε τη Δευτέρα 16 του μήνα. Περνούμε τους ρόλους που θέλουμε και πόσα άτομα. Πατώντας συν προσθέτονται άλλα. Ωραία, πάμε να κάνουμε το πράγμα τώρα. 2 άτομα δάμε. Περαστήκαν. Στέλνω το request. Επεράστηκε ήδη το request μέσα στο... Μπορώ να το δω εδώ κάτω στο τέρμα. Επειδή είναι σε draft ακόμα μπορώ να πάω να πειράξω και να ζητήσω και άλλα άτομα αν θέλω. Αλλά ας πάμε στο assignment τώρα να το δούμε που θα γίνει το assignment. Οπότε έχουμε τον developer shifts για η ώρα 9 στη Δευτέρα στις 16 του μήνα. Save. Αν πάμε κάτω εδώ, υπάρχει διαθέσιμο το shift request. Βλέπετε είναι 4 άτομα πλέον. Εδώ. Ωραία, επειδή έχουμε και on hold βασικά, γι' αυτό έχουμε 4 άτομα. Και κάνουμε ένα assign shift. Οπότε πλέον με το assign ολοκληρώθηκε, επεραστήκαν οι υπάλληλοι και ενημερωθήκαν. Τόσο απλά έκανα shift request τώρα, δηλαδή μέσα σε ούτε ένα λεπτό. Επίσης, έχουμε στο κομμάτι του manager το leaves management, οπότε εάν υπάρχουν νέα leave requests μπορώ να τα δω από εδώ. Επίσης, αν δείτε στο project coordinator το δεύτερο, υπάρχει note που μου άφηκε ο υπάλληλος, το οποίο μπορώ να το πατήσω για να διαβάσω τι μου έγραψε ο υπάλληλος μαζί με το leave request. Μπορώ να το κάνω accept ή decline. Ας το κάνουμε accept. Και έγινε accepted, τώρα θα ενημερωθεί και ο υπάλληλος. Του business analyst, επειδή δεν τον πάμε, θα του κάνουμε decline το request του. Και πλέον δεν έχω άλλα leave requests να δω. Πάνω αριστερά, μπορώ να δω όλων το ιστορικό των απουσιών των υπαλλήλων μου, αλλά και τα upcoming. Δηλαδή, τι upcoming holidays έχουν οι υπάλληλοι μου για να μπορώ να δω ή ποια χρειάζονται και έγραφω να βάλουν πάνω και λείπει ακόμα, οπότε μπορώ να τους ενημερώσω. Βλέπετε τέλεια κάτω, τούτα που επεραστήκαν τα documents πάνω φαίνονται. Και να που δεν έχουν document, κόκκινα και πάλι φαίνονται για να μπορούν να με βοηθήσουν να ξέρω να τους ενημερώσω, αλλά έτσι κι αλλιώς και ο υπάλληλος και ο manager θα παίρνουν email αν υπάρχει document το οποίο λείπει και πρέπει να γίνει uploaded. Πάνω δεξιά τώρα, μπορώ να δω επίσης σαν manager τα υπόλοιπα των αδειών των υπαλλήλων πάλι που μου κάνουν report εμένα βέβαια. Οπότε μπορώ να δω τι υπόλοιπα αδειών έχει ο καθένας ανά είδος άδειας. Διαλέγοντας πάνω, θα δω εδώ μόνο όσα έχουν balance, δηλαδή όσα έχουν available balance και μπορώ να δω γενικά τους υπαλλήλους. Τέλος, μπορώ να δω το προφίλ μου με πιο σύντομο για τον manager, γιατί που δαμε
δεν μπορεί να κάνει οτιδήποτε, είτε απλά βλέπει τις γενικές πληροφορίες και μπορεί πατώντας είτε στο switch του employee είτε πάνω στο προφίλ του να κάνει switch πίσω στο κομμάτι του υπαλλήλου. Και αυτόν είναι η νέα εφαρμογή του Crew. Οπότε εύχομαι να σας αρέσει. Θεωρούμε ότι να λύσει τα χέρια σας σε πολλές δουλειές τις οποίες κάνετε και να σας δώσει νέες δυνατότητες να χειριστείτε καινούργια κομμάτια. Και πάμε πίσω στην παρουσίαση μας. Βασικά τώρα έχουμε το Q&A section, οπότε εάν έχετε οποιασδήποτε απορίες μπορούμε να τις λύσουμε. Μπορούμε να συζητήσουμε όποιες απορίες μπορεί να έχετε, οπότε απλά μπορείτε να σηκώσετε το χέρι ή να μας γράψετε στο chat και εμείς, εγώ και ο Παναγιώτης, να σας λύσουμε οποιαδήποτε απορία μπορεί να έχετε. Έχουμε μια ερώτηση, λέει, στο κομμάτι των αδειών υπάρχει τρόπος να μην βλέπουν οι υπάλληλοι το υπόλοιπο κάποιας κατηγορίας αδειών, π.χ. άδεια ασθενείας μέσω της εφαρμογής? Υπόλοιπο βλέπουν σε όσα είδη άδειας υπάρχει balance. Δηλαδή, εάν δίνεις π.χ. στον υπάλληλο 3 μέρες άδεια sick leave, πρέπει να μπορεί να δει τι balance έχει. Αν δεν έχει balance, βλέπει πόσες μέρες πήρε. Τίποτε άλλο. Δηλαδή δεν έχει balance για να του δείξει. Και τούτο μπορώ να σας το δείξω πάνω στην εφαρμογή πολύ γρήγορα. Οπότε να σας δείξω εδώ ότι στο annual leave το οποίο έχω balance, βλέπω πόσες μέρες μου μηνίσκουν άδειας. Αν πάω στο paternity leave που δεν έχω κάποιον balance, απλά μπορώ να δω πόσες ημέρες άδειας χρησιμοποίησα από τούτον το είδος άδειας, αλλά δεν έχω και κάποιον balance να μου δείξει. Αν θέλεις κάτι να προσθέσεις, Παναγιώτη. Ναι, ουσιαστικά θα σας πω ότι και μέσω των thresholds που παρουσιάσαμε πριν, αν κάποιος υπάλληλος έχει ξεπεράσει κάποιο όριο το οποίο εσείς θέλετε να θέσετε για έναν τύπο άδειας, θα φαίνεται στο reporting. Πάμε να το κάνουμε σαν παράδειγμα τούτο με τα thresholds και να το δούμε. Οπότε αν πάμε εδώ στα leave types. Πες ότι να βάλουμε το sick leave τώρα, οποιοσδήποτε έπιασε π.χ. πάνω από μία μέρα, στις δύο, απλά για να δούμε το report τώρα, αν πούμε ότι όποιος πιάσει έστω μια μέρα sick leave, θέλω να το ξέρω. Εντάξει, λίγο παρατραβημένο βέβαια το που λέω τώρα, αλλά αντιλαμβάνεστε απλά για θέμα παραδείγματος. Οπότε, αν πάω στο reporting μου τώρα, θα δείτε που κάτω ότι εύκαλε μου το too many leaves per year, το είδος της άδειας που είπα εγώ, και ποιοι το εξεπεράσαν και πόσες μέρες χρησιμοποίησα. Οπότε είναι πολλά πιο εύκολο να δω τι συνέβη. Θα σας δείξω το κομμάτι που σας έλεγα πριν με τους υπαλλήλους και τα στοιχεία τους. Οπότε, αν πάω τώρα στον Demo CEO, εδώ βλέπουμε ότι θυμάστε ότι εύκαλε μου error ότι δεν είχα τα financial details μου. Οπότε, αν πάω στον Bank Account εδώ και περάσω τα στοιχεία, βάλω και το IBAN μου, τώρα εντάξει ασχετόν, βάλαμε ένα αριθμό για το IBAN, το Save and Continue. Αν πάω τώρα να σας δείξω την εφαρμογή του κινητού, που είναι εδώ, οπότε αν πάει ο υπάλληλος τώρα που επεράστηκε τούτη πληροφορία από τον back office, αν πάει ο υπάλληλος εδώ, έφυγαν τα κόκκινα, ολοκληρώθηκε το προφίλ μου και δεν έχω κάποια μηνύματα ενημέρωσης. Επίσης, εδώ υπάρχει το Profile Update Request που θυμάστε πριν έβαλα και είναι pending η αλλαγή της διεύθυνσης μου. Οπότε μπορώ να το ανοίξω από εδώ, να το δω, οπότε χρειάζομαι εγώ. Να κάνω decline, αν χρειάζεται να κάνω decline γιατί μπήκε λάθος η πληροφορία ή οτιδήποτε άλλο. Ή να κάνω apply changes. Οπότε με το apply τώρα έγινε applied, οπότε είναι approved. Και πλέον στην εφαρμογή θα φαίνεται η σωστή διεύθυνση που ζήτησα να φαίνεται, όπως και στο προφίλ μου εδώ. Δηλαδή τώρα, εδώ πλέον να φαίνεται η σωστή διεύθυνση που είχα ζητήσει να βάλω.
Οπότε τούτον είναι κάτι άλλο σημαντικό. Επίσης, κάτι που είναι καλό να έχετε υπόψη με το καινούριο το crew, είναι ότι εδώ με τα custom fields, όπως δαμε, ο Παναγιώτης έβαλε ένα αριθμό, οπότε μπορεί να το βάλετε για το provident fund σας για να βλέπουν το υπόλοιπο τους, αν θέλετε, ή οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να βάλετε αριθμό, μπορεί να βάλετε οτιδήποτε. Μπορεί να είναι mandatory, μπορεί να μην είναι mandatory. Επίσης, υπάρχει δυνατότητα, αν έχετε το payroll και θέλετε να έχετε περασμένους στο HR κάποιους contractors π.χ. που δεν πληρώνονται από το payroll, αλλά σας βγάζουν τιμολόγιο, μπορείτε να το τικάρετε το no payroll εδώ, οπότε εκείνα τα άτομα να γίνονται excluded από το actual το payroll. Οπότε υπάρχει και τούτη δυνατότητα αν το θέλετε. Επειδή δεν επιάμε για να το δούμε, στο κομμάτι των payroll δεν άλλαξε οτιδήποτε από ό,τι εξ όσων το γνωρίζετε. Εν καινούριο anyway κομμάτι το Γενάρη δημιουργήθηκε. Είναι αρκετά complex και μπορεί να διαχειριστεί οτιδήποτε ανάγκες έχετε σε θέμα payroll. Οπότε τούτον έχει κάποιον update εκτός που το ότι μπορεί πλέον ο υπάλληλος να βλέπει το payslip του πάνω στο κινητό του που είναι πολλά πιο βολικό και εύκολο και για εκείνο. Πάμε και στο question που βάλαμε πριν, απλά για να το δούμε, να το απαντήσουμε. Τούτον είναι το question που έστειλε πριν ο υπάλληλος. Απαντούμε του, γράφουμε. Τώρα θα ενημερωθεί και ο υπάλληλος για να δει και την απάντηση μαζί και τις διάφορες ερωτήσεις μέσα στο σύστημα. Τώρα να σας δείξω. Οπότε αν πάμε τώρα στο κομμάτι το Ask Your Manager a Question, μπορούμε να δούμε τα View All Questions από κάτω. Έχετε εδώ όλες τις ερωτήσεις και απαντήσεις. Οπότε είναι αρκετά εύκολο να δούμε και αυτή την πληροφορία. Ωραία. Αφού δεν έχουμε οποιασδήποτε απορίες, να σας ενημερώσω ότι το Crew, το νέο version, θα είναι διαθέσιμο σε 2 εβδομάδες από τώρα, τη Δευτέρα 23 Οκτωβρίου. Οπότε στις 23 Οκτωβρίου, βασικά το Σαββατοκυριακό πριν, θα σας ενημερώσουμε ότι αν θα υπάρχει οποιοδήποτε downtime μέσα στο Σαββατοκυριακό για το Crew, αλλά να θεωρείτε ότι στις 23 Οκτωβρίου πλέον θα μπορείτε να κάνετε update την εφαρμογή στα κινητά των υπαλλήλων, να μπορούν να την κάνουν οι υπάλληλοι update την εφαρμογή. Και εσείς όταν θα μπείτε πλέον στο Crew θα βλέπετε το νέο version του από τις 23 του μήνα. Για οποιασδήποτε απορίες μπορείτε να μας στέλνετε στο support@getcrew.eu για να σας τις λύσουμε. Για οποιασδήποτε άλλα features μπορεί να έχετε, άλλες ανάγκες που μπορεί να έχετε, μπορείτε όποτε θέλετε να μας στέλνετε μήνυμα. Εμείς τα λαμβάνουμε υπόψη, όπως θα δείτε τώρα, πιθανώς και από τα άτομα που είσαστε μέσα, κάποια από τα features που βλέπετε τώρα μπροστά σας ήρθαν που πελάτες μας που χρησιμοποιούν το σύστημα και ζητήσαν μας τα και θεωρήσαμε εμείς ότι είναι καλό να υπάρχουν. Οπότε θέλετε μας τις ανάγκες σας, να μας ενημερώνετε και εμείς πολύ ευχαρίστως, εάν είναι κάτι το οποίο μπορεί να εξυπηρετήσει για άλλον κόσμο, να το προσθέτουμε στο Crew. Με αυτό να σας ευχαριστήσω, να ευχαριστήσω και τον συνάδελφο μου τον Παναγιώτη και την παρουσίαση του. Να σας ευχηθώ καλή μέρα και καλή συνέχεια. Γεια σας.